Μεγαλείο κάτι μου σου φέρνω νέο συγκλονιστικά. Πατάτε να σου πω την ανάσα. Μεγαλείο κάτι μου σου φέρνω νέο καταπληκτικά. Την έχεις μέσα σαν πιάσια. Το νέο κορίτσια μου δολοφόνησα. Ήταν μια μάγισσα. Έκανε όρια, θυσίες με κάτι ερετικούς και άλλα νετριχεστικά. Μα την πιάσανε επιτέλους με τον διάβολο στα πράσα. Την έχουν τώρα κλειδωμένη στα μπουτούνια. Είναι στα χέρια του ιερού εξεταστή. Τη βασανίζει, του μαρτύρηση πως είναι μάγισσα και εσύ το διάβολο Θεό της γεραστή. Δεν θα ανέξει, δεν θα ανέξει, σίγουρα θα μαρτυρήσει. Δεν θα ανέξει, δεν θα ανέξει, πως είναι μάγισσα θα δεις ο εξεταστής. Στο τέλος θα μωρήσει. Στάχτη, στάχτη, πως αξίζει να ζει στην πυρά. Με τη φόρα που είχε πάρει να θυσιάσει τις παρτένες. Πάλι φοβούνται πως είναι λίγο θα